Η ομάδα του Αμβρισσέα Διστόμου υποδέχθηκε την ομάδα της Αθλητικής Ένωσης Πελάνας Καστορίου στο Αθλητικό Κέντρο της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Βιωτίας στον Άγιο Σπυρίδωνα. Οι φιλοξενούμενοι πέτυχαν τον απόλυτο ευνηδιασμό. Προηγήθηκαν μόλις στο 24ο δευτερόλεπτο και διαφύλαξαν αυτό το γκολ ως κόριο οφθαλμού για να πάρουν ένα ανέλπιστο διπλό. Ο Κωνσταντινίδης ήταν αυτός ο οποίος έκανε την πάσα, υπήρξε αδράνεια στην άμυνα των γηπεδούχων και ο Σικαλόπουλος με προβολή έστειλε την μπάλα στα δίχτυα για το 0-1. Στη συνέχεια οι γηπεδούχοι ανέλαβαν πλήρως τα ενία του αγώνα, πίεσαν, είχαν ευκαιρίες αλλά δεν κατάφεραν να σκοράρουν. Στο δεύτερο λεπτό το σουτ του Κυριακόπουλου απέκρουσε ο Κραβαρίτης. Στο 10 το σουτ του Στάρης πέρασε μόλις out. Στο 14 ο Κραβαρίτης απέκρουσε την κεφαλιά από κοντά του Δήμου. Στο 25 ο Κραβαρίτης δεν ευνηδιάστηκε από την εκτέλεση φάουλ του Στάρης. Στο 34 και σε φάση διαρκείας οι ερυθρόλευκοι δεν κατάφεραν να βρουν στόχο. 4 λεπτά αργότερα και στο φάουλ από τα δεξιά η μπάλα πέρασε παράλληλα με το τέρμα. Στο 53 ο Σένκα έπιασε το σουτ, αλλά η πορεία της μπάλας δεν ανησύχησε τον Κραβαρίτη. Στο 60 ο Κραβαρίτης μπλόκαρε το σουτ του Ιβάνοφ. 6 λεπτά αργότερα έγινε το γέμισμα, ο Σένκα δεν έπιασε καλό σουτ. Και στο 76 ο Σένκα έκανε την παράλληλη πάσα, οι αμυντικοί έδιωξαν. Αλήθεια είναι αυτό. Έτυχε να βάλουμε τον γκολ στην πρώτη φάση, σε ένα κρύο σημείο του αγώνα, μέχρι καλά δεν είχε αρχίσει αναγνωριστικά αγώνας. Από εκεί και πέρα την κατοχή την είχε τη συντριπτική ο Αμβρισσέας. Όμως αυτό ήταν επιλογή μας, να δώσουμε την μπάλα στον αντίπαλο. Θεωρώ ότι αμυνθήκαμε καλά, κλείσαμε τους χώρους. Είναι λογικό να πιέσουν τα παιδιά, γιατί και για αυτούς ήταν πάρα πολύ σημαντικό μάτς για την παραμονή τους μέσα στην έδρα τους. Για μας γίνεται πιο σημαντική νίκη, γιατί είχαμε έρθει πραγματικά με πάρα πολλά προβλήματα που δεν είναι να τα ανακοινώνουμε στον κόσμο. Τα ξέρουμε εμείς που είμαστε μέσα στην ομάδα. Είχαμε ένα μάτς κυπέλλου και Τετάρτη σε ένα πολύ κακό αγωνιστικό γήπεδο πλασικό, άλλα 90 λεπτά. Ήρθαμε με ιός, με τραυματισμούς, αποδεκατισμένοι. Και ένα δημόσιο μπράβο σε αυτά τα παιδιά που δείξαν ότι παρά τις ελλείψεις και τα προβλήματα πιστεύουν σε αυτό που κάνουμε και τους ευχαριστώ δημόσια. Δηλαδή ήταν πραγματικά μια τεράστια νίκη για την ομάδα μας. Η αλήθεια είναι ότι είναι από τα παιχνίδια που πραγματικά προσπαθείς να σκεφτείς ποια ευκαιρία σου έκανε ο αντίπαλος. 90 λεπτά ήμασταν συνέχεια στην επίθεση, δημιουργήσαμε ευκαιρίες τόσο από τον άξονα, τόσο από τις πλευρές, τόσο μεταστημένα. Δυστυχώς πληρώσαμε μία αδράνεια, το έχουμε πει και το έχουμε ξαναπεί, ότι θα πρέπει να μπαίνουμε από το ζέσταμα να είμαστε έτοιμοι. Δυστυχώς για άλλη μια φορά δεχτήκαμε ένα γκολ στα 30 δευτερόλεπτα, ένα γκολ από τα αποδυτήρια που λένε, και από εκεί και πέρα υπήρχε ένας μονόλογος, ένα παιχνίδι το οποίο πραγματικά δεν θυμάμαι πόσες ευκαιρίες δημιουργήσαμε. Δυστυχώς δεν καταφέραμε να πετύχουμε ένα γκολ, να ισοφαρίσουμε το παιχνίδι, και από εκεί και πέρα θεωρώ ότι θα ήταν τελείως διαφορετικό το μάτς και με όλες τις πιθανότητες που μπορεί να είχε κάθε μια ομάδα. Έτσι είναι το ποδόσφαιρο, δυστυχώς δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Αν χάνουμε τόσες ευκαιρίες, μισή ευκαιρία, μία ευκαιρία έκανε ο αντίπαλος με μία πεδαριώδη, θα έλεγα, αδράνεια δικιά μας και από το χώρο του κέντρου που ξεκίνησε, και η αμυντική μας λειτουργία ήταν πάρα πολύ κακή. Το πληρώσαμε. Τώρα από εκεί και πέρα συνέχεια η ομάδα ήταν καλή, δημιούργησε. Πρέπει να συνεχίσουμε έτσι, να διορθώσουμε αυτά τα μικρολαθάκια και να συνεχίσουμε τον αγώνα μας.